Η κατασκευή θερμομόνωσης είναι ένα πολύ λεπτό ζήτημα. Μια πρόχειρη κατασκευή ή ελλειπής και αδύναμη στα τεχνικά μέρη της μπορεί να αποβεί καταστροφική σε κάθε τύπο κτηρίου, ακόμη και να λειτουργεί αντιστρόφως ανάλογα από την αρχική της διάθεση. Αυτό θα μπορούσε να συμβεί από εισχώρηση υγρασίας στο εσωτερικό της, από την κακή πρόσφυσή της και την μη ελαστική συμπεριφορά των υλικών της. Επίσης από λάθος κατασκευής των ρήσεων ή ακόμα και με το περιττό φορτίο που προσδίδει σε μια ταράτσα. Τα θερμομονωτικά υλικά μας εξασφαλίζουν μείωση των απολειών θερμότητας κάθε κτηρίου από το χαμηλό συντελεστή θερμικής αγωγιμότητας που διαθέτουν, προσδίδοντας κέρδος και προστιθέμενη αξία σε κάθε νέα ή υφιστάμενη κατασκευή. Απαντούν επιπρόσθετα στις απαιτήσεις των καιρών για οικονομία φυσικών πόρων και σεβασμό προς το περιβάλλον. Μονότικα. Εξοικονόμηση ενέργειας ως 50%, στεγάνωση 100%, θερμομόνωση 100%. Επισκεφτείτε το site μας monotica.gr. Η απόλυτη στεγανοποίηση έργων που υποβάλλονται σε θερμοκρασιακές μεταβολές επιτυγχάνεται στη Μονότικα. Τα πλαστομερή στεγανοτικά υλικά μας αποτελούν εγγύηση για την απόλυτη μακρόχρονη στεγανότητα έργων που βρίσκονται σε περιβάλλον με μεγάλο εύρος θερμοκρασιακών μεταβολών και έντονη ηλιακή ακτινοβολία. Τα ειδικά συνθετικά της μόνωσης την καθιστούν ανθεκτική σε εξαιρετικά υψηλές θερμοκρασίες, ενώ ταυτόχρονα διατηρεί τα χαρακτηριστικά της και σε πολύ χαμηλές θερμοκρασίες. Οι περισσότερες συμβατές εργασίες στεγάνωσης, ασφαλτόπανα, μεμβράνες ασφαλτικές παρέχουν αδιαπερατότητα από υγρασία, αδιαφορώντας για άλλους πολύ σημαντικούς παράγοντες όπως το να είναι εχθρικές προς το περιβάλλον ή να προσδίδουν αρνητική θερμομονωτικότητα στην ταράτσα σας, ανεβάζοντας το κτίριο τη θερμοκρασία κατά τους θερινούς μήνες. Μονότικα. Η ενεργειακή αναβάθμιση του κτηρίου σας. Αυξήστε την αξία του ακινήτου σας αναβαθμίζοντας το ενεργειακά. Η Μονότικα έχει τη λύση σε κάθε πρόβλημα μόνωσης στεγάνωσης που σας απασχολεί. Με χρήση θερμικής κάμερας εντοπίζουμε κάθε πηγή απώλειας θερμότητας του οικοδομήματός σας. Τέλος στην υγρασία και σε κλιματικές συνθήκες που σας ταλαιπωρούν. Η μόνωση στην εταιρεία μας εξασφαλίζει καλύτερη ποιότητα ζωής. Όλα τα συστήματα μόνωσης που κατασκευάζει η Μονότικα πιστοποιούνται από αξιόπιστους επίσημους φορείς. Φροντίζουμε για την ενεργειακή αναβάθμιση του κτηρίου σας.